Είμαι ο Αχιλλέας, Β' Αντιπρόεδρος της Διοίκησης του Στρατιωτικού Κέντρου Λάρισας. 50 χρόνια μετά τον ξεσηκωμό του Πολυτεχνείου, όπως είπαν και οι συνάδελφοι, συνεχίζουμε, κλιμακώνουμε την πάλη μας ενάντια στην πολιτική που θεωρεί τη ζωή μας κόστος, ενάντια στην πολύπλευρη καταστολή και τους νόμους που περιορίζουν τις συνδικαλιστικές ελευθερίες, αλλά και τη φωνή καλλιτεχνών και προοδευτικών ανθρώπων. Σε ποια στιγμή, στη στιγμή που πραγματοποιείται στην Παλαιστίνη ένα ακόμα υπεριαλιστικό έγκλημα που απειλεί μια γενικότερη πολεμική ανάφλεξη σε όλη την περιοχή της Μέσης Ανατολής, ανεβαίνει με γοργούς ρυθμούς η εμπλοκή της χώρας στη γενοκτονία αυτή του Παλαιστινιακού λαού στη Γάζα, στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς που υπάρχουν γενικότερα στην περιοχή, με αξιοποίηση όλων των Αμερικάνικων βάσεων στη χώρα και άλλων υποδομών, όπως η στρατιωτική βάση της 110 Πτέρυγα Μάχης, το αεροστρατηγείο στην πρώτη στρατιά και άλλες υποδομές. Όπως λοιπόν στο Πολυτεχνείο συναντήθηκαν οι αγώνες των φοιτητών και των εργατών και γράφτηκε ιστορία, έτσι και σήμερα πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτή είναι η δύναμή μας, ότι στην οργάνωση και στη συμπόρευση των νέων με το εργατικό κίνημα είναι η διέξοδος. Εκεί που συναντηθήκαμε το προηγούμενο διάστημα, στους αγώνες για το έγκλημα των Ντεμπόλ, στους αγώνες για τη στήριξη και την αποκατάσταση των πληγέντων στην περιοχή μας, όπως υπόθηκε, τη ουσιαστική ανακούφιση από την ακρίβεια, τα μέτρα προστασίας της ζωής ή από τους πληστηριασμούς σε σπίτια λαϊκών οικογενειών. Άρα, καλούμε το λαό της περιοχής μας, τους φοιτητές, τους μαθητές, να υψώσουν ανάστημα σε αυτή την πολιτική, όπως τότε, 50 χρόνια πριν, να το κάνουν πράξη στις 17 Νοέμβρη, την Παρασκευή το απόγευμα, στη συγκέντρωση που καλεί το Εργατικό Κέντρο Λάρισας. Να πω τέλος ότι και σε εμάς, ως γραμματέας του Πανελλήνιου Μουσικού Συλλόγου, μετά την πρωτόγνωρη συναυλία για την πόλη μας που πραγματοποιήθηκε αλληλεγγύης και διεκδίκηση στους πληγέντες, που συνείσφερε και αυτήν και στις διεκδικήσεις αλλά και στο Ταμείο Αλληλεγγύης, σε αυτές τις μέρες της αγωνιστικής ανάτασης προχωράμε στις αρχαιρεσίες του σωματείου μας στις 19 και 20 του Νοέμβρη και καλούμε τους συναδέλφους μουσικούς μαζικά και αγωνιστικά να πάρουν μέρος.